Παραλία Μελοπόταμος. Μία παραλία που άλλαξε πάρα πολύ έπειτα από τις περσινές καταστροφές. Μπαίνω στην είσοδο, κατεβαίνω τα σκαλάκια. Μη μου ανησυχείς, δεν έχει πάρα πολλά σκαλιά να κατέβεις. Είναι εύκολη πρόσβαση. Και φτάνω σε αυτή τη φανταστική παραλία 7 παρά το πρωί. Ήρεμη θάλασσα, ωραία Ανατολή Ηλίου. Έχει ένα καφέ, μπορείς να νοικιάσεις, ξαπλώσεις και να απολαύσεις το καφέ σου. Και πηγαίνω στην άλλη πλευρά της παραλίας, ανεβαίνω αυτά τα σκαλάκια. Έχει κι άλλο ένα καφέ που μπορείς να καθίσεις στην άλλη πλευρά της παραλίας και να δεις και φανταστική θέα, και κατευθύνομαι προς το εξοπλίσι της Ζωοδόχου Πηγής, το οποίο είναι ένα πολύ μικρό εκκλησάκι, δυστυχώς παρατημένο όπως θα δεις σε λίγο, γιατί μπήκα μέσα, αλλά αξίζει να μπεις μέσα. Είναι ένα πολύ όμορφο εκκλησάκι, χαμηλοτάβανο, θα το δεις και σε λίγο απ' έξω. Και ανεβαίνω τα σκαλάκια για να πάω στην πρώτη μεριά της παραλίας που ξεκίνησα τη βόλτα μου, και έχω παρέα όπως πάντα. Όταν με δει ένα σκυλάκι θα με ακολουθήσει σε όλη τη διαδρομή. Κάθομαι εδώ κανένα 3ωρο, απολαμβάνω το μπάνιο μου στα γαλαζοπράσινα νερά του Μελοπόταμου, φανταστικά. Περνάω κάτω από το βράχο και παίρνω το δρόμο της επιστροφής. Για πες μου, πώς σου φάνηκε η Μελοπόταμος? Έχει και πολύ ωραία διαδρομή προς την παραλία, να φτάσει στην παραλία.